Προσπαθούμε εμείς και θέλουμε εδώ τουρίστες και δεν θέλουμε μετανάστες. Βέβαια υπάρχουν πολλές απόψεις, όπως η δική σας την προηγούμενη φορά στην εκπομπή. Εμείς δεν στηριζόμαστε οικονομικά από κανέναν. Περιμένουμε από μόνοι μας να δημιουργήσουμε μια ανάπτυξη όπως ξεκινήσαμε με την δραστηριότητα μας την οικονομική προς τα έξω. Να δημιουργήσουμε δηλαδή και να αναδείξουμε την περιοχή μας. Δεν θέλουμε άλλη υποβάθμιση στην περιοχή, αλλά θα πρέπει να ξέρετε, κύριε Βαγγελάτο, ότι εδώ πλέον μιλάμε για 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ήδη υπάρχει απόφαση από το Υπουργείο Μεταφορών να ενταχθούν τα ταξί. Για να σας δείξω ποια είναι η διαφορετικότητα στις απόψεις και στις αποφάσεις. Ακούστε λίγο, θα πω το εξής. Στην Αττική, όλος ο νομός Αττικής γίνεται με μία ταρίφα και στην Θεσσαλονίκη παίρνουν απόφαση το Υπουργείο, εκτός από το Δήμο Λαγκαδά, Βόλβης και Καλκιδόνας. Νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να υπάρχουν ίδια μέτρα και ίδια σταθμά για όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ, αυτό εδώ πρέπει να το συζητήσουμε κιόλας και να το αναδείξουμε, αλλά και να καταλάβουν ότι ο Δήμος του Λαγκαδά δεν είναι ένας σκουπιδοτενεκές του νομού. Έχουμε το ΧΙΤΑ, έχουμε το ΚΙΤ, το κέντρο υψηλής τάσης και πρέπει να ξαναδούμε όλα τα θέματα την αρχή.